Ένας 60χρονος έμπειρος ξυλουργός πήγε να ζητήσει δουλειά ως αρχιμάστορας και ζήτησε μισθό $50.000 τον μήνα. Μόλις το άκουσε ο ιδιοκτήτης της εταιρείας, έμεινε άφωνος και πίστεψε πως ο ηλικιωμένος αστειευόταν. Ο τεχνίτης όμως απάντησε ήρεμα: Αυτό το ποσό δεν είναι τυχαίο. Αντιπροσωπεύει την πολυετή εμπειρία και τις δεξιότητές μου. Πιστεύω ότι η δουλειά μου μπορεί να προσφέρει πραγματική αξία στην επιχείρησή σας. Παρότι ο εργοδότης εξακολουθούσε να αμφιβάλλει, αποφάσισε να δοκιμάσει τις ικανότητές του. Του έφερε ένα παλιό και σχεδόν κατεστραμμένο κομμάτι ξύλου και του είπε: Αν καταφέρεις να δημιουργήσεις από αυτό ένα όμορφο ξύλινο βάζο, θα σε προσλάβω και θα σου δώσω επιπλέον $200. Ο ηλικιωμένος κατάλαβε αμέσως ότι αυτή ήταν η δοκιμασία του. Αντί να αγχωθεί, χαμογέλασε και ξεκίνησε αμέσως τη δουλειά του. Με την εμπειρία που είχε αποκτήσει μέσα σε τόσα χρόνια, άρχισε να κόβει, να σκαλίζει, να τρυπά και να συναρμολογεί το ξύλο με εντυπωσιακή ακρίβεια. Οι κινήσεις του έμοιαζαν με εκείνες ενός γλύπτη που δημιουργεί ένα πολύτιμο έργο τέχνης. Σιγά σιγά το βάζο άρχισε να παίρνει μορφή και όταν ολοκληρώθηκε, όλοι έμειναν έκπληκτοι. Το παλιό άχρηστο ξύλο είχε μεταμορφωθεί σε ένα κομψό και εντυπωσιακό αντικείμενο. Ο ιδιοκτήτης δεν μπορούσε να πιστέψει αυτό που έβλεπε. Περιεργάστηκε το βάζο από κάθε πλευρά, εξετάζοντας κάθε ένωση και κάθε λεπτομέρεια. Δεν κατάφερε να βρει ούτε το παραμικρό ελάττωμα. Με ενθουσιασμό παραδέχτηκε ότι η δεξιοτεχνία αυτού του ανθρώπου ήταν πραγματικά μοναδική και άξιζε κάθε ευρώ που ζητούσε. Τώρα ας δούμε βήμα προς βήμα πώς αυτός ο έμπειρος τεχνίτης μετέτρεψε ένα άχρηστο κομμάτι ξύλου σε ένα εκπληκτικό ξύλινο βάζο. Η διαδικασία είναι ιδιαίτερα χαλαρωτική και στο τέλος θα συμφωνήσετε ότι δεν πρόκειται απλώς για έναν ξυλουργό, αλλά για έναν αληθινό δημιουργό που μετατρέπει το άχρηστο ξύλο σε έργο τέχνης. Σε αυτό το σημείο το εντυπωσιακό ξύλινο βάζο έχει ολοκληρωθεί. Παρόλο που το βίντεο διαρκεί μόνο λίγα λεπτά, στην πραγματικότητα χρειάστηκαν 7.746 ώρες για να δημιουργηθεί αυτό το έργο. Γι' αυτό αξίζει να στηρίζουμε και να ενθαρρύνουμε όλους τους τεχνίτες. Η υποστήριξή σας μας δίνει δύναμη να συνεχίζουμε να δημιουργούμε. Σας ευχαριστούμε θερμά. Τώρα είναι η σειρά σας να το αξιολογήσετε. Αν η μέγιστη βαθμολογία ήταν 100, πόσους βαθμούς θα δίνατε σε αυτό το ξύλινο βάζο? Γράψτε την απάντησή σας στα σχόλια. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.